Το παρόν βίντεο ασχολείται με αληθινές εγκληματικές υποθέσεις και μπορεί να περιέχει ευαίσθητο περιεχόμενο. Αν εσείς ή κάποιος που γνωρίζετε χρειάζεται υποστήριξη, επικοινωνήστε με ειδικούς φορείς. 1η Δεκεμβρίου 1948. Η νύχτα αρχίζει να παραχωρεί τη θέση της στο πρώτο φως της αυγής πάνω από την ακτή του Σόμερτον, λίγο έξω από την Αδελαΐδα της Αυστραλίας. Δύο περαστικοί που κάνουν πρωινό περίπατο στην έρημη παραλία σταματούν απότομα. Μπροστά τους, στην υγρή άμμο, διακρίνουν το περίγραμμα ενός άνδρα. Ο άνδρας κοίταται ακίνητος. Τα πόδια του είναι απλωμένα προς τη θάλασσα, σταυρωμένος στους αστραγάλους, σαν να έχει αποκοιμηθεί απολαμβάνοντας τη θαλασσινή άβρα. Φοράει ένα κομψό κουστούμι και γραβάτα, ακατάλληλα ρούχα για κάποιον σε παραλία. Στο πέτο του σακακιού του, ένα μισοκαπνισμένο τσιγάρο μοιάζει να έχει γλιστρήσει από τα χείλη του. Στην αρχή οι περαστικοί νομίζουν ότι ο άνδρας έχει αποκοιμηθεί. Όμως όσο τον πλησιάζουν, η ανησυχία μεγαλώνει. Δεν αντίδρα στα βήματά τους, ούτε στο αχνό καλέσμά τους. Και τότε, μέσα στην πρωινή ψύχρα, συνειδητοποιούν την ανατριχιαστική αλήθεια. Ο άνδρας είναι νεκρός. Ένας άγνωστος νεκρός άνδρας, χωρίς εμφανή τραύματα, σαν να έσβησε εν ειρήνη. Ποιος είναι, τι του συνέβη σε αυτή την παραλία και τι σημαίνει το παράξενο στοιχείο που θα βρεθεί κρυμμένο επάνω του. Η αστυνομία καταφθάνει γρήγορα στην παραλία του Σόμερτον. Το άψυχο σώμα μεταφέρεται προσεκτικά. Κανείς όμως δεν βρίσκει πάνω του ούτε πορτοφόλι, ούτε ταυτότητα, ούτε κάποιο έγγραφο που να φανερώνει ποιος είναι. Οι τσέπες του περιέχουν μόνο καθημερινά μικροαντικείμενα. Ένα χρησιμοποιημένο εισιτήριο λεωφορείου, ένα ακυρωμένο εισιτήριο τρένου, λίγα σπίρτα, μερικές τσίχλες, 2 κτένες. Τίποτα που να υποδεικνύει ένα όνομα. Το πιο παράξενο έβριμα, όλες οι ετικέτες με μάρκες και ονόματα έχουν αφαιρεθεί από τα ρούχα του. Από το σακάκι, το πουκάμισο, τη γραβάτα. Κάθε πιθανή ένδειξη ταυτότητας έχει προσεκτικά κοπεί. Είναι σαν κάποιος να ήθελε να σβήσει κάθε ίχνος προέλευσής του. Στα χρόνια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πολλοί βετεράνοι ή περιπλανόμενοι μπορεί να μην είχαν χαρτιά επάνω τους. Αλλά η μεθοδικότητα με την οποία αφαιρέθηκαν όλες οι ετικέτες κάνει τους αστυνομικούς να ανατριχιάζουν. Τίποτα πάνω του δεν μπορεί να πει ποιος ήταν. Η σωρός μεταφέρεται για νεκροψία. Ο ιατροδικαστής παρατηρεί ότι ο άνδρας ήταν σε άριστη φυσική κατάσταση. Περίπου 40 με 45 ετών, με αθλητικό σώμα. Παράξενα τα πόδια του. Οι γάμπες του είναι ασυνήθιστα αναπτυγμένες, σαν κάποιου που χόρευε μπαλέτο ή φορούσε συχνά μπότες με τακούνι. Τα χέρια του δεν φέρουν σημάδια σκληρής εργασίας. Είναι καθαρός, καλοντυμένος, με όλα τα χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου ευκατάστατου ή τουλάχιστον φροντισμένου. Κι όμως, παρά την προσεκτική έρευνα, δεν βρίσκεται κανένα σημάδι βίας. Καμία πληγή, κανένα τραύμα. Ο άνδρας μοιάζει απλώς να έσβησε. Οι τοξικολογικές εξετάσεις γίνονται ενδελεχώς, μα δεν ανιχνεύουν κανένα γνωστό δηλητήριο. Ωστόσο, η εικόνα των εσωτερικών οργάνων είναι ανησυχητική. Το στομάχι του περιέχει υπολείμματα από σάντουιτς και αίμα. Τα όργανα του παρουσιάζουν έντονη συμφόρηση αίματος. Ο ιατροδικαστής προβληματίζεται. Αυτά τα ευρήματα θα μπορούσαν να ταιριάζουν με δηλητηρίαση από κάποιο σπάνιο δηλητήριο που διαλύεται γρήγορα στο σώμα, αφήνοντας ελάχιστα ίχνη. Υποψιάζεται κάποιο ισχυρό δηλητήριο, ίσως κάποιο φάρμακο, υπνοτικό, αλλά δεν μπορεί να το αποδείξει. Η αιτία θανάτου καταγράφεται ως άγνωστη. Ακόμα και το πότε πέθανε ακριβώς είναι ασαφές. Πιθανώς στις πρώτες ώρες της 1ης Δεκεμβρίου, όχι πολύ πριν τον βρουν. Οι εφημερίδες σύντομα γράφουν για τον άγνωστο άνδρα του Σόμερτον, που βρέθηκε νεκρός, χωρίς κανένα στοιχείο ταυτότητας και χωρίς προφανή αιτία θανάτου. Το κοινό μαγεύεται από το ένιγμα. Ένας καλοντυμένος άνδρας που πέθανε μυστηριωδώς, σε κοινή θέα και κανείς δεν ξέρει ποιος είναι. Οι έρευνες συνεχίζονται πυρετωδώς. Η αστυνομία παίρνει τα δακτυλικά αποτυπώματα του άνδρα και τα στέλνει διεθνώς, ζητώντας από υπηρεσίες σε όλο τον κόσμο να προσπαθήσουν να το ταυτοποιήσουν. Μέρες και εβδομάδες περνούν, μα κανείς δεν αναφέρει κάποιον αγνοούμενο που να ταιριάζει στην περιγραφή. Καμία βάση δεδομένων δεν βρίσκεται στοιχεία στα αποτυπώματά του.
Είναι σαν αυτός ο άνθρωπος να μην υπήρξε ποτέ επίσημα. Λίγες εβδομάδες αργότερα, μια ακτίδα φωτός πέφτει στο σκοτάδι της υπόθεσης. Στον σιδηροδρομικό σταθμό της Αδελαΐδας, οι υπάλληλοι εντοπίζουν μια καφέ βαλίτσα που είχε παραμείνει αζήτητη στην αίθουσα φύλαξης αποσκευών. Το δελτίο παράδοσης δείχνει ότι η βαλίτσα κατατέθηκε εκεί το πρωί της 30ης Νοεμβρίου, μόλις μία ημέρα πριν βρεθεί ο άγνωστος άνδρας. Μέσα στη βαλίτσα βρίσκουν διάφορα ρούχα και είδη προσωπικής χρήσης: πουκάμισα, παντελόνια, εσώρουχα, πιτζάμες, ξυριστικά σύνεργα. Ακριβώς όπως και στα ρούχα που φορούσε ο νεκρός, σχεδόν όλα τα ρούχα στη βαλίτσα έχουν τις ετικέτες τους κομμένες. Ωστόσο, σε μερικά ρούχα διακρίνεται αχνά ένα όνομα: T. Kane, γραμμένο σε μία γραβάτα, και Kane, χωρίς τελικό «η» σε ένα σακάκι. Θα μπορούσε αυτό να είναι το όνομα του μυστηριώδους άνδρα? Οι ερευνητές ελπίζουν, αλλά γρήγορα απογοητεύονται. Καμία αναφορά για αγνοούμενο με το επώνυμο Kane δεν εμφανίζεται. Το μυστήριο βαθαίνει. Στη βαλίτσα, ένα άλλο στοιχείο τραβά την προσοχή: μια πομπίνα πορτοκαλί κλωστής Barber. Ένα μεταξωτό νήμα που δεν πουλούνται στην Αυστραλία παρά μόνο στο εξωτερικό. Η λεπτομέρεια αυτή υποδηλώνει ότι ο άνδρας πιθανώς είχε ταξιδέψει στο εξωτερικό ή προμηθευτεί αντικείμενα από μακριά. Μικρές ενδείξεις, αλλά σημαντικές. Παρά τη βαλίτσα και τα περιεχόμενά της, η αστυνομία ακόμα δεν μπορεί να ταυτοποιήσει τον άνδρα. Τα αντικείμενά του φαίνεται να έχουν απογυμνωθεί από οτιδήποτε προσωπικό. Το κενό παρελθόν του άνδρα του Σόμερτον αρχίζει να γίνεται πρωτοσέλιδο και οι θεωρίες φουντώνουν στις συζητήσεις του κόσμου. Είναι κάποιος φυγάς, ένας εξαφανισμένος σύζυγος ή κάτι πιο σκοτεινό, όπως ένας κατάσκοπος? Και τότε, καθώς η υπόθεση αρχίζει να ψυχραίνεται λόγω έλλειψης νέων στοιχείων, έρχεται μια ανατροπή που κανείς δεν περίμενε. Μερικούς μήνες μετά το θάνατο, σε μια επανεξέταση στο ρούχο του νεκρού, οι αρχές εντοπίζουν κάτι που είχαν αρχικά παραβλέψει. Σε μια κρυφή τσεπούλα του παντελονιού του, διπλωμένο με προσοχή, βρίσκεται ένα μικροσκοπικό κομμάτι χαρτί. Ένα σκισμένο απόκομμα σε μέγεθος μικρού δελτίου από την τελευταία σελίδα κάποιου βιβλίου. Επάνω του, τυπωμένες με πεζοκεφαλαία γράμματα, 2 λέξεις. Στην αρχή κανείς δεν καταλαβαίνει τι σημαίνουν. Γρήγορα όμως αποκαλύπτεται ότι είναι φαρσί στα περσικά και σημαίνουν τελείωσε. Ένα περίεργο, δυσίωνο μήνυμα για να κουβαλά ένας νεκρός στην τσέπη του. Και μάλιστα αποσπασμένο από ένα βιβλίο. Μα ποιο βιβλίο? Οι αστυνομικοί το υποψιάζονται σχεδόν αμέσως. Οι λέξεις αυτές βρίσκονται στο τέλος της συλλογής ποιημάτων Ρουμπαγιάτ του Ομάρ Γκαγιάμ, ενός διάσημου έργου περσικής λογοτεχνίας. Στην τελευταία σελίδα κάθε αντιτύπου, μόλις τελειώσουν τα ποίηματα, τυπώνεται η φράση «Tamam shud», δηλαδή τέλος. Η είδηση του παράξενου ευρήματος πυροδοτεί νέο κύμα εικασιών. Ένα σκοτεινό σημείωμα που άφησε ο ίδιος ο άνδρας, δηλώνοντας πως όλα τελείωσαν, ή μήπως μία προειδοποίηση, ένα τρόπαιο που άφησε κάποιος άλλος επάνω του? Η αστυνομία δημοσιοποιεί μια φωτογραφία του αποκόμματος, ζητώντας πληροφορίες από το κοινό. Αν βρεθεί το βιβλίο από το οποίο κόπηκε, ίσως φωτιστεί η ταυτότητα του άνδρα. Λίγες εβδομάδες μετά τη δημοσιοποίηση του αποσπάσματος, ένας πολίτης εμφανίζεται αναφέροντας κάτι περίεργο. Λίγο μετά το θάνατο, είχε βρει στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου του ένα βιβλίο που δεν του ανήκε. Το είχε ξεχάσει, μέχρι που είδε την έκκληση της αστυνομίας. Το βιβλίο ήταν ένα σπάνιο αντίτυπο του Ρουμπαγιάτ και στην τελευταία του σελίδα έλειπαν ακριβώς οι λέξεις «Tamam shud». Στο πίσω ισόφυλλο του βιβλίου, οι αστυνομικοί ανακαλύπτουν επιπλέον γρίφους. Φαίνεται να είχαν γραφτεί με μολύβι κάποια γράμματα και αριθμοί. Ένας αριθμός τηλεφώνου. Και από κάτω, 5 γραμμές κεφαλαίων γραμμάτων που δεν σχηματίζουν καμία γνωστή λέξη ή φράση. Ένας φαινομενικά τυχαίος συνδυασμός χαρακτήρων ή ένας πιθανός κώδικας. Οι ειδικοί στην αποκρυπτογράφηση προσπαθούν να διαλευκάνουν το κρυμμένο μήνυμα, αλλά μάταια. Μέχρι σήμερα, αυτός ο κώδικας δεν έχει ερμηνευτεί πιστικά. Μερικοί πιστεύουν ότι μπορεί να είναι ακροστοιχίδα, τα αρχικά γράμματα λέξεων ενός ποίηματος ή μιας επιστολής. Άλλοι υποψιάζονται κρυπτογραφημένο μήνυμα μυστικών υπηρεσιών. Το μόνο βέβαιο, ο συνδυασμός αυτός δεν μοιάζει με τυχαίο μουτζούρωμα. Είναι σχεδιασμένος να μην διαβαστεί εύκολα. Το τηλεφωνικό νούμερο όμως δίνει μια απτή κατεύθυνση. Αντιστοιχεί σε μια νεαρή νοσοκόμα που ζει λίγα τετράγωνα μακριά από την παραλία. Το όνομά της, Τζέσικα Τζο Τόμσον, γνωστή και ως Τζέστι. Οι detective την επισκέπτονται με αγωνία. Η γυναίκα παραδέχεται ότι κάποτε, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο,
είχε πράγματι στην κατοχή της ένα αντίτυπο του Ρουμπαγιάτ, που χάρισε σε έναν γνωστό της. Όμως ισχυρίζεται ότι δεν γνωρίζει καθόλου τον νεκρό άνδρα, ούτε γιατί το τηλέφωνο της βρέθηκε συνδεδεμένο με αυτή την υπόθεση. Οι αστυνομικοί παρατηρούν ότι όταν η Τζέσικα Τόμψον αντικρίζει το γύψινο ομοίωμα του προσώπου του νεκρού, που είχε κατασκευαστεί ώστε να διατηρηθούν τα χαρακτηριστικά του ακόμα και μετά την ταφή, αντιδρά με έντονη ταραχή. Αποστρέφει το βλέμμα σαν να τον αναγνωρίζει, παρότι συνεχίζει να το αρνείται. Ένας από τους επιθεωρητές δηλώνει αργότερα πως η αντίδρασή της τον έπεισε ότι η γυναίκα γνώριζε την ταυτότητα του άνδρα. Όμως, χωρίς άλλες αποδείξεις, το νήμα αυτό δεν οδηγεί πιο πέρα. Η Τόμψον επιμένει να διατηρεί την ανωνυμία της και ζητά να μείνει έξω την υπόθεση. Το πλήρες όνομά της αποκαλύφθηκε δημόσια μόνο δεκαετίες αργότερα. Εν τω μεταξύ, γίνεται προσπάθεια να ταυτοποιηθεί ο νεκρός μέσω του βιβλίου και των ανθρώπων που συνδέονται με αυτό. Η Τζέσικα είχε δώσει το δικό της αντίτυπο του Ρουμπαγιάτ σε έναν άνδρα ονόματι Άλφρεντ Μπόξολ, πρώην υπολογαγό. Οι αρχές βρίσκουν τον Μπόξολ ζωντανό στο Σίδνεϊ, με το αντίτυπο που του είχε δώσει και με τις λέξεις «τα Μαμ Σουντ» ακόμα τυπωμένες στο τέλος του. Άρα ο νεκρός δεν ήταν αυτός. Μια πιθανή ταυτότητα καταρρίπτεται. Με κάθε νέο στοιχείο που εμφανίζεται, το μυστήριο όχι μόνο δεν λύνεται, αλλά περιπλέκεται περισσότερο. Η επίσημη έρευνα το 1949 εξετάζει όλα τα δεδομένα. Ο ιατροδικαστής καταλήγει σε αδιέξοδο. «Πιστεύω ότι ο άνδρας δηλητηριάστηκε», γράφει το πόρισμα. Η υπόθεση του άνδρα του Σόμερτον παραμένει ανεξιχνίαστη. Ο νεκρός, αφού διατηρήθηκε ταρυχευμένος επί μήνες για πιθανή αναγνώριση, θάβεται τελικά το 1949 στο κημητήριο της Αδελαΐδας. Στον τάφο του, η πλάκα φέρει τα λιγοστά που είναι γνωστά. Εδώ βρίσκεται ο άγνωστος άνδρας που βρέθηκε στην παραλία Σόμερτον. Ένα άλυτο ένιγμα το συντροφεύει στη σιωπή του τάφου. Για πάνω από 70 χρόνια, το μυστήριο του άνδρα του Σόμερτον πυροδότησε αμέτρητες εικασίες και θεωρίες. Χωρίς επίσημη ταυτότητα ή σαφή αιτία θανάτου, το κενό των γεγονότων γέμισε με σενάρια που προσπαθούσαν να εξηγήσουν ποιος ήταν αυτός ο άνδρας και τι του συνέβη. Μία από τις πρώτες και πιο δημοφιλείς θεωρίες ήταν ότι ο άγνωστος άνδρας ήταν κατάσκοπος. Η εποχή, τέλη 1948, αυγή του ψυχρού πολέμου, τροφοδότησε αυτή την υπόθεση. Στην Αυστραλία, εκείνα τα χρόνια, η ανησυχία για κατασκόπους και μυστικές επιχειρήσεις ήταν έκδηλη, καθώς οι παλιές συμμαχίες του πολέμου μετατρέπονταν σε νέες αντιπαλότητες. Τα στοιχεία μοιάζαν βγαλμένα από μυθιστόρημα κατασκοπίας. Ένας άνδρας, χωρίς κανένα αναγνωριστικό, με κομμένες ετικέτες στα ρούχα για να μην υπάρχει ίχνος της ταυτότητάς του. Ένα κρυφό μήνυμα σε μια σπάνια έκδοση βιβλίου. Ένας ακατανόητος κώδικας και πιθανώς ένας θάνατος από δηλητήριο. Μερικοί υπέθεσαν ότι ο κώδικας στις σελίδες του Ρουμπαγιάτ δεν ήταν παρά μόνο ένα απόρριτο μήνυμα. Ενδεχομένως οδηγίες ή αναφορές μυστικών υπηρεσιών γραμμένες με προσωπική κρυπτογράφηση. Θα μπορούσε ο άνδρας του Σόμερτον να ήταν πράκτορας, σοβιετικός ή άλλης δύναμης, σε αποστολή στην Αυστραλία. Ίσως αντάλλασε πληροφορίες μέσω ενός νεκρού γραμματικού δοτείου κρυμμένου σε ένα βιβλίο ποίησης. Και αν ναι, τον πρόδωσαν και τον δολοφόνησαν οι δικοί του ή αντίπαλοι πράκτορες. Το ότι κανείς δεν τον αναζήτησε ποτέ επίσημα ενίσχυε αυτές τις υποψίες. Ένας ξένος πράκτορας δεν θα είχε καταγεγραμμένο όνομα πουθενά και οι εργοδότες του δεν θα εμφανίζονταν ποτέ να το διεκδικήσουν. Ακόμα και η παρουσία Αμερικανών αντικειμένων πάνω του, όπως η αλουμινένια χτένα από τη ΣΥΠΑ, τέριαζε με το προφίλ κάποιου που ταξίδευε συχνά ή είχε πρόσβαση σε διεθνή εφόδια όπως ένας πράκτορας. Η θεωρία της κατασκοπίας ενθουσίασε το κοινό. Δημοσιεύματα υπενήσονταν ότι ίσως επρόκειται για σοβιετικό πράκτορα που δολοφονήθηκε επειδή ήξερε πάρα πολλά ή για έναν διπλό πράκτορα που οι χειριστές του θέλησαν να σιωπήσει. Το γεγονός ότι λίγο αργότερα, το 1949, αποκαλύφθηκε κύκλωμα κατασκόπων στην Αυστραλιανή κυβέρνηση, η υπόθεση Βενόνα, έριξε λάδι στη φωτιά. Παρ' όλα αυτά, δεν βρέθηκε ποτέ κανένα από το στοιχείο που να συνδέει τον άνδρα του Σόμερτον με κάποια γνωστή κατασκοπευτική υπόθεση. Ήταν μια συναρπαστική θεωρία, αλλά παρέμενε εικασία. Μια άλλη θεωρία, εξίσου σκοτεινή αλλά πολύ διαφορετική, στρέφεται στον ανθρώπινο παράγοντα. Ίσως ο άγνωστος άνδρας πέθανε για λόγους καρδιάς. Σύμφωνα με αυτό το σενάριο, ο άνδρας Σόμερτον ήταν ένας εραστής που βίωσε μια ρομαντική τραγωδία. Το κλειδί σε αυτή τη θεωρία είναι η μυστηριώδης νοσοκόμα,
η Τζέσικα Τόμψον. Το ότι ο αριθμός τηλεφώνου της βρέθηκε συνδεδεμένος με την υπόθεση δεν φαίνεται απλή σύμπτωση. Μήπως ο άνδρας ταξίδευε στην Αδελαΐδα επί τούτου για να τη βρει? Κάποιοι πιστεύουν ότι εκείνος και η Τζέσικα είχαν μία σχέση στο παρελθόν. Ενδεχομένως ένα παράνομο έρωτα εν καιρό πολέμου ή μια σύντομη γνωριμία με βαθιές συνέπειες. Ίσως η Τζέσικα να ήταν η μοναδική που ήξερε την πραγματική του ταυτότητα και παρόλα αυτά επέλεξε τη σιωπή. Ένα σκέλος αυτής της θεωρίας προχωρά ακόμα παραπέρα. Υποστηρίζει ότι ο άνδρας του Σόμπερτον ήταν ο πατέρας του μικρού της γιου, του Ρόμπιν, που γεννήθηκε το 1947. Ενδείξεις για αυτή την ιδέα προέκυψαν δεκαετίες αργότερα, όταν οι ερευνητές παρατήρησαν ότι ο Ρόμπιν είχε μερικά συνήθιστα ανατομικά χαρακτηριστικά όμοια με του αγνώστου. Μια σπάνια διαμόρφωση στο σχήμα των αυτιών και συγγενή έλλειψη δύο πλαγίων τομέων δοντιών. Αυτά τα χαρακτηριστικά ταιριάζουν σε ελάχιστο ποσοστό ανθρώπων. Αν ο Ρόμπιν ήταν γιος του, αυτό θα εξηγούσε πολλά. Γιατί ο άνδρας βρέθηκε κοντά στο σπίτι της Τζέσικα, γιατί εκείνη φαινόταν σοκαρισμένη, αλλά δεν μιλούσε, και γιατί ίσως ο άνδρας είχε μαζί του ένα βιβλίο ποίησης που συνδεόταν με εκείνη. Ίσως η Τζέσικα τον είχε απορρίψει λόγω της οικογενειακής της κατάστασης ή κοινωνικών πιέσεων, και εκείνος, έχοντας χάσει τον έρωτα και ίσως το παιδί του, αποφάσισε να βάλει ένα ποιητικό τέλος, αν και η δραματική θεωρία του ερωτικού δράματος δεν μπορεί να αποδειχθεί. Η Τζέσικα Τόμψον δεν αποκάλυψε ποτέ δημόσια κανένα στοιχείο που να συνδέει τον άνδρα με την ίδια και πήρε τα μυστικά της στον τάφο όταν πέθανε το 2007. Ωστόσο, κάποιοι από τους συγγενείς της αργότερα υπενήχθηκαν ότι πίστευαν πως εκείνη γνώριζε περισσότερα από όσα έλεγε, και ιδιαίτερα η κόρη της, που σε μία συνέντευξη ουσιαστικά είπε ότι σίγουρα η μητέρα της γνώριζε τον άνδρα του Σόμπερτον. Το μυστήριο της πιθανής της σχέσης παρέμεινε ένα από τα πιο συγκινητικά κομμάτια της υπόθεσης. Πέρα από τις δύο κυρίαρχες θεωρίες, δεκάδες άλλες εικασίες προτάθηκαν όλα αυτά τα χρόνια. Κάποιες πιο πεζές, άλλες εντελώς εκκεντρικές. Το γεγονός ότι η υπόθεση έμεινε ανεξιχνίαστη για τόσο μεγάλο διάστημα έκανε τον άνδρα του Σόμπερτον σχεδόν θρυλική φιγούρα. Ένα κοινό πρόσωπο στο οποίο ο καθένας μπορούσε να προβάλλει τη δική του ιστορία. Μα όσο και αν γοητεύουν οι θεωρίες, η αλήθεια παρέμεινε κρυμμένη, τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα. Οι δεκαετίες περνούν. Η εικόνα του αγνώστου άνδρα στην παραλία στοιχιώνει τη λαϊκή κουλτούρα. Βιβλία, τραγούδια, ντοκιμαντέρ, όλοι προσπαθούν να δώσουν απαντήσεις. Όμως, στην πραγματικότητα, η υπόθεση παραμένει παγωμένη. Μέχρι που η επιστήμη εξελίσσεται αρκετά ώστε να προσφέρει νέα κλειδιά. Στον 21ο αιώνα, η τεχνολογία του DNA γίνεται το κλειδί για πολλά παλιά μυστήρια. Το 2017, ερευνητές ανακοινώνουν ότι κατάφεραν να εξάγουν DNA από μερικές τρίχες που βρέθηκαν στο γύψινο εκμαγείο του προσώπου του άνδρα. Τρίχες που είχαν διατηρηθεί επί δεκαετίες. Οι αρχές της Νότιας Αυστραλίας, υπό την πίεση του κοινού ενδιαφέροντος, αποφασίζουν να εκταφιάσουν τα λείψανα του άνδρα το Μάιο του 2021, ελπίζοντας ότι η σύγχρονη γενετική ανάλυση θα αποκαλύψει επιτέλους το όνομά του. Παράλληλα, ένας καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Αδελαΐδας, ο Ντέρεκ Άμποτ, έχει αφιερώσει χρόνια στην επίλυση του μυστηρίου. Συνεργάζεται με μια γενετική γενεαλόγο, την Colin Fitzpatrick, και μαζί χρησιμοποιούν τα δείγματα DNA για να χαρτογραφήσουν ένα οικογενειακό δέντρο. Είναι σαν να λύνουν ένα παζλ, συγκρίνοντας το DNA του αγνώστου με γενετικά δεδομένα σε διαδικτυακές βάσεις, βρίσκουν απομακρυσμένους συγγενείς και μέσω αυτών σταδιακά πλησιάζουν στην αλήθεια. Και τότε, το 2022, έρχεται μια ανακάλυψη σταθμός. Ο Άμποτ και η ομάδα του ανακοινώνουν πως το μυστήριο του άνδρα του Σόμπερτον πιθανόν λύθηκε. Πιστεύουν ότι ο άνδρας έχει όνομα, Καρλ Τσάρλς Βεμπ. Σύμφωνα με τα ευρήματα, ο Καρλ Βεμπ ήταν ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός από τη Μελβούρνη, γεννημένος το 1905. Ένας άνδρας που δεν έμοιαζε με κατάσκοπο, αλλά με έναν απλό πολίτη της εποχής του. Τα αρχεία δείχνουν ότι ο Βεμπ ήταν παντρεμένος, όμως ο γάμος του δεν ήταν ευτυχισμένος. Η σύζυγός του, η Ντόροθι, τον εγκατέλειψε το 1947 και μετακόμισε σε άλλη πολιτεία. Κάποιοι εικάζουν ότι ο Καρλ μπορεί να ταξίδεψε στην Νότια Αυστραλία αναζητώντας την. Η Αδελαΐδα ήταν ένας τόπος που ίσως μπορούσε να τη βρει. Οι περιγραφές της προσωπικότητάς του σκιαγραφούν έναν άνθρωπο μοναχικό, με αγάπη στην ποίηση. Λέγεται ότι έγραφε ο ίδιος ποίηματα, πολλά από αυτά με θέμα το θάνατο. Αυτές οι λεπτομέρειες, όσο συγκλονιστικές κι αν είναι,
δίνουν μια πιο υγιεινή διάσταση στο μυστήριο. Αν ο άνδρας του Σόμερτον ήταν πράγματι ο Καρλ Βεμπ, τότε η ιστορία του μοιάζει τραγική αλλά ανθρώπινη. Ένας άνθρωπος που βρέθηκε μόνος, μακριά από το σπίτι του, κουβαλώντας προσωπικούς δαίμονες. Ωστόσο, ακόμα και με αυτή την πιθανή ταυτοποίηση, πολλά ερωτήματα παραμένουν. Αν ήταν ο Webb, πώς βρέθηκε να έχει στην κατοχή του το βιβλίο με τον αριθμό τηλεφώνου της Τζέσικα Τόμψον? Την γνώριζε πράγματι, ή είναι συμπτωματική σύνδεση, ή μήπως κάποιος άλλος του έδωσε το βιβλίο? Και ποιος έγραψε τον περίφημο κώδικα στο πίσω μέρος? Ήταν ο ίδιος ο Καρλ, σημειώνοντας ίσως τα αρχικά κάποιων λέξεων ενός ποίηματος, ενός τραγουδιού ή μίας σκέψης? Ή μήπως το βιβλίο που ερχόταν από δεύτερο χέρι και ο κώδικας γράφτηκε από κάποιον άσχετο χρόνια πριν? Η αστυνομία δεν έχει ακόμη, μέχρι το 2025, επιβεβαιώσει επίσημα την ταυτότητα μέσω δικής της ανακοίνωσης, περιμένοντας τα πλήρη αποτελέσματα των κρατικών εργαστηρίων. Όμως, πολλοί ειδικοί θεωρούν πλέον πως το μυστήριο της ταυτότητας λύθηκε. Ο άνδρας Σόμερτον δεν είναι πια ένας εντελώς άγνωστος. Έχει μια ιστορία, μια γενέτειρα, μια οικογένεια που δεν έμαθε ποτέ τι απέγινε. Το όνομα Carl Webb ίσως κάποια μέρα χαρακτηρίσει την ταφόπλακα που τόσα χρόνια έγραφε άγνωστος άνδρας. Αλλά η λύση του μυστηρίου της ταυτότητάς του, όπως συχνά συμβαίνει, φέρει μαζί της τόσες απαντήσεις όσες και νέες απορίες. Γιατί ο Carl Webb βρέθηκε νεκρός εκεί? Τι ένιωθε? Τι σκεφτόταν στις τελευταίες του στιγμές? Και τελικά, ποιο από τα σενάρια πλησιάζει περισσότερο την αλήθεια της ζωής και του θανάτου του? 75 χρόνια πέρασαν από εκείνο το ψυχρό πρωινό του 1948, όταν ένας άγνωστος άνδρας βρέθηκε νεκρός στην ακτή. Σε αυτά τα χρόνια, η ιστορία του άνδρα του Σόμερτον έγινε κάτι περισσότερο από μια ανεξιχνίαστη υπόθεση. Έγινε θρύλος. Ένας γρίφος που έμοιαζε άλυτος. Ένα όνομα που δεν υπόθηκε ποτέ. Μια ζωή που χάθηκε αφήνοντας πίσω της μόνο ερωτηματικά. Σήμερα, ίσως βρισκόμαστε πιο κοντά από ποτέ στο να δώσουμε ένα όνομα και ένα πρόσωπο σε αυτόν τον άνδρα. Αν ο Καρλ Βεμπ είναι πράγματι ο άνθρωπος πίσω από το μυστήριο, τότε η ιστορία του άνδρα του Σόμερτον παίρνει μια νέα τροπή. Από κατασκόπους και μυστικούς κώδικες, επιστρέφει στην ανθρώπινη διάσταση. Έναν άνθρωπο με όνειρα, απογοητεύσεις και μυστικά, όπως όλοι μας. Και όμως, ακόμα και με αυτή τη γνώση, η υπόθεση δεν χάνει τη σαγίνη της. Γιατί το μεγαλύτερο ερώτημα παραμένει: τι πραγματικά συνέβη εκείνη τη νύχτα? Ήταν μια πράξη απελπισίας ή ένα τελευταίο κεφάλαιο σε μια ιστορία αγάπης και προδοσίας? Το μικρό απόκομμα με τις λέξεις «τα μαμ σουτ» τελείωσε, βρέθηκε πάνω στο σώμα του. Αλλά το ίδιο το μυστήριο δεν τελείωσε ποτέ πραγματικά στη συλλογική μας φαντασία. Ίσως, τελικά, η ιστορία του άνδρα του Σόμερτον να είναι μια υπενθύμηση της εύθρασης φύσης του ανθρώπου. Πως ένας άνθρωπος μπορεί να χαθεί μέσα στην ίδια του την ύπαρξη, αφήνοντας πίσω του ένα ένιγμα που ξεπερνά τον ίδιο. Το πρόσωπο του μυστηρίου μπορεί τώρα να έχει ένα όνομα, μα ο μύθος του μας θυμίζει ότι όσο και αν προχωράει η επιστήμη, πάντα θα αναζητούμε το νόημα πίσω από τα αναπάντητα ερωτήματα. Στην τελευταία σελίδα αυτού του σκοτεινού βιβλίου, η λέξη «τέλος» μπορεί να τυπώθηκε. Αλλά για εμάς, το ταξίδι στην ιστορία του άνδρα του Σόμερτον συνεχίζεται. Καθώς τα κύματα ξεπλένουν τα ίχνη στην ακτή, το μυστήριο εξακολουθεί να πλανάται στον αέρα. Μια υπόθεση παγωμένη στον χρόνο, που θα στοιχιώνει τη φαντασία μας, ψιθυρίζοντας πως μερικά μυστικά ίσως δεν αποκαλύπτονται ποτέ ολοκληρωτικά. Τα mom should, ή μήπως όχι. Αν σου άρεσε το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή για περισσότερες ανεξιχνίαστες υποθέσεις. Άφησε ένα σχόλιο με τη θεωρία σου. Μπορεί να έχεις βρει κάτι που οι άλλοι δεν είδαν. Κάνε ένα like αν θες να συνεχίσουμε να ξετυλίγουμε μαζί τέτοιες υποθέσεις.